Είναι άνθρωποι που σε κάνουν να γελάς, να συγκινείσαι, να θέλεις να προχωράς, να χάνεσαι μαζί τους για ατέλειωτες στιγμές μες στους καθρέφτες της γενιάς. Να χαίρεσαι που γερνάς στο πλάι τους, να νιώθεις ασφαλής και γεμάτος. Όσο η αλληλοπροσφορά εξελίσσεται, αντικρίζεις το φως στο βάθος. Φίλοι και φίλες μου, σας αγαπάω παρόλα αυτά. Συγγνώμη αν χανόμαστε και γίνεται συχνά. Αν έχω δείξει κάποιον με όποια συμπεριφορά, συμβαίνουν αυτά. Η ζωή είναι σαν συστήματα υπολογιστικά. Τη μία ένα, την άλλη μηδενικά. Αυτό είναι για τον κόσμο το γύρω μου. Για κάθε φίλη και φίλο μου που τραγουδάει με κλειστό το στόμα του ονείρου μου. Την ολοκλήρωση του λίτρου μου που νιώθω όσο ανασένει η ψυχή μου σε αυτό το σώμα. Είμαστε πηγές χρωμάτων αστηρευτές μπροστά στους σύμπαντος τις πύλες μαχαλίνωτες. Εικόνες να τρέχουνε τόσο ευκίνητες που δεν βλέπεις το χρώμα. Στιγμές αναμφισβήτητες. Γνώρισα το μυαλό, είναι φίλο, εργαλείο. Εχθρός, ένα κτίνος αλυσοδεμένο χρόνια. Κι όσο θα γράφω αυτά, όσο ο χρόνος προχωρά, θα σπάει για μας και μια βαριά αλυσίδα ακόμα. Αυτό είναι για τους φίλους και τις φίλες μου. Τα δώρα που μου δοθήκανε για λίγο. Οι πολλοί στο ηλιοβασίλεμα, τα μάτια κλείνω. Τα ανοίγω πάλι κι είναι εδώ, βλέπω στα μάτια τους το χθες. Κι ειλικρινές το ύστερα, τους φίλους και τις φίλες μου. Τα δώρα που μου δοθήκανε για λίγο. Οι πολλοί στο ηλιοβασίλεμα, τα μάτια κλείνω. Τα ανοίγω πάλι κι είναι εδώ, βλέπω στα μάτια τους το χθες. Κι ειλικρινές το ύστερα. Ταξιδεύουν μαζί σου στη ζωή στη δίνη. Που οι μορφές τους είναι αυτό που ολοκλήρωση δίνει στο πορτρέτο της πορείας σου από τη γέννηση μέχρι την άγνωστη λήξη. Συλλαβέτο. Έχω περάσει βραδιές προσπαθώντας να θυμηθώ τα πρόσωπά τους. Έχω περάσει βραδιές άσχημες πραγματικά. Μα όταν θυμάμαι νιώθω και πιο κοντά τους. Είναι καλό το να ξεχνάς. Είναι μέρος παράξενο η γη για μας. Σ' αλήθεια άσχημο μερικές ότι χρειάζεσαι ενδοχεύειες αμνησίας για να προχωράς. Οι μοναξίες είναι για εκείνους που κλείνονται στο εγώ τους. Και για εκείνους που κατεδαφίζουν καταστάσεις με δικαιολογία πως δεν βρήκανε τον άνθρωπό τους. Νιώθω περήφανος για τους δικούς μου, έχουν καθαρό το μέτωπό τους. Νιώθω πως τους εκφράζω, έχουν μάτια ανοιχτά, μιλάνε και τα δυο τους. Δεν μιλάω για εχθρούς ούτε για συμφεροντολόγους. Δεν μιλάω για φαντασίες ούτε για άλλους κόσμους. Μιλάω για χειραψίες φιχτές, φιλίες πραγματικές, πραγματικά αισθήματα για ανθρώπους. Ενωμένες ζωές με χίλιους τρόπους μαγικές. Για αυτούς που φύγαν μου δάκουν, για αυτούς που είναι δίπλα σου από το χθες και σε δικό τους για τους φίλους και τις φίλες μου. Τα δώρα που μου δοθήκανε για λίγο. Οι πολλοί στο ηλιοβασίλεμα, τα μάτια κλείνω. Τα ανοίγω πάλι κι είναι εδώ, βλέπω στα μάτια τους το χθες. Κι ειλικρινές το ύστερα, τους φίλους και τις φίλες μου.